Άνοιξε το χέρι. Νέο βίντεο ντοκουμέντο. Πρωτοφανή βασανιστήρια μέσα σε τμήμα με πρωταγωνιστές 6 άνδρες ασφάλειας και θύμα έναν κρατούμενο. Το Μέγκα σας παρουσιάζει οπτικό υλικό, το οποίο έχει καταγραφεί από κινητό τηλέφωνο αστυνομικού. Οι αστυνομικοί τοποθετούν πάγους στα χέρια κρατουμένου και στη συνέχεια, όπως βλέπετε, τον χτυπούν με ένα γκλόμπ. Τι πονάς, μωρά, και τι πονάς. Τον πάγο, μη τον παγίσω. Φέρε. Τα χέρια του έχουν παραλύσει από τον πόνο και δεν μπορεί ούτε καν να τα κλείσει. Τα βασανιστήρια όμως δεν σταματούν εδώ. Ένας αστυνομικός βγάζει από τη ζώνη του ένα πιστόλι και τον απειλεί με αυτό στο κεφάλι. Ταυτόχρονα ο αστυνομικός με το ξυρισμένο κεφάλι του έχει βάλει τον γκλόμπ στο λαιμό και κοντεύει να τον πνίξει, αφού τον έχει κολλήσει πάνω στον τοίχο. Ο ίδιος αστυνομικός το χτυπάει επανειλημμένος με μανία στο πρόσωπο, ενώ οι συναδελφοί του το διασκεδάζουν και απειλούν ότι θα τον σκοτώσουν. Ένας άλλος αστυνομικός καταγράφει τα βασανιστήρια με κινητό, ενώ ένας αδελφός του χαλάει το πλάνο, του ζητά να φύγει από μπροστά. Το βίντεο της ντροπής πιθανότατα δεν έχει καταγραφεί πρόσφατα. Ο κρατούμενος, όπως φαίνεται στις συνομιλίες, πρέπει να έχει συλληφθεί για ναρκωτικά, χωρίς να είναι διαπιστωμένο όμως εάν πρόκειται για βαποράκι ή έμπορο ναρκωτικών. Το εμπόριο ναρκωτικών είναι ένα από τα σοβαρότερα αδικήματα και γι' αυτό τιμωρείται πολύ αυστηρά από τη δικαιοσύνη. Το να βασανίζουν όμως αστυνομικοί κρατούμενο, να το βιντεοσκοπούν και να γελούν, δείχνει σαδισμό και νοσηρό μυαλό. Πρωτοφανείς σκηνές βίας, οι οποίες βιντεοσκοπήθηκαν μέχρι ενός σημείου, γιατί όπως θα ακούστε να λένε προφητικά οι αστυνομικοί, ποτέ δεν ξέρεις. Το υλικό αυτό μπορεί να πέσει σε ξένα χέρια. Μετά από αυτή τη συγκλονιστική αποκάλυψη, κυρίες και κύριοι, περιμένουμε να δούμε ποιος θα ζητήσει συγγνώμη, ποιος θα παραιτηθεί και ούτω καθεξής. Πάντως είναι αδιανόητο να συμβαίνουν αυτά σε αστυνομικά τμήματα στην Αθήνα του 21ου αιώνα. Αλλάζουμε θέμα. Σε παρακέντηση υποβλήθηκε σήμερα ο Αρχιεπίσκοπος μετά την ξαφνική επιδείνωση που παρουσίασε από επιπλοκή του ύπατος. Η αφαίρεση μεγάλης ποσότητας υγρού από την κοιλιακή χώρα τον ηρέμησαν από την αναπνευστική δυσφορία, ενώ σύμφωνα με τους θεράποντες γιατρούς οι εξετάσεις του βρίσκονται ήδη στα χέρια επιστημόνων στην Αμερική και θα σταλούν σε ειδικούς στο Λονδίνο και το Παρίσι μετά από απόφαση του Ιατρικού Συμβουλίου. Το υγρό που είχε συσσωρευτεί στην κοιλιακή χώρα προκάλεσε έντονη δυσφορία στον Αρχιεπίσκοπο με αποτέλεσμα να υποβληθεί σε παρακέντηση. Ταυτόχρονα υπευλήθηκε σε αξονική τομογραφία. Για άλλη μια φορά έγινε Ιατρικό Συμβούλιο υπό την εποπτεία του